καλώς ήρθατε. Σήμερα θα παίξω Brookhaven και πάω τώρα να βρω μερικούς φίλους για να παίξω και καλύτερα να κρατάω αυτή την ταμπέλα για να θέλουν να παίξουν, γιατί όλοι θέλουν να συμμετέχουν σε ένα βίντεο. Γιατί θα τους βλέπουμε. Ξέρεις γιατί με ακολουθεί. Τι είναι αυτός. Ξέρει ελληνικά. Κάτσε θα του γράψω κάτι. Τι λέει, δεν μπορώ να... Θα γράψω κάτι τώρα με φίλες. Ναι, κάνω στα αλήθεια βίντεο τώρα. Κάτσε. Το κανάλι μου είναι Natalie Greek Games. Ωραία. Ξέρει ελληνικά τώρα. Τώρα όλοι με αυτή την ταμπέλα, όλοι με θέλουν. Ποιο. Καλά, πολύ καλή σκέψη. Λοιπόν, τι κάνουμε τώρα. Λίγο βαριέμαι. Κάτσε, θα την καταβάσω τώρα την ταμπέλα. Κάτσε, τι έγραψε τώρα. Κάτσε να τους ρωτήσω αν λένε εγώ. Αν είμαι εγώ. Θα μου απαντήσει. Δεν θέλω να πω. Καλά, να... Τι πατάω. Ξέχασα να πω ότι σκοπινό. Καλά, ωραία. Βγάλες βίντεο. Και βέβαια θα πω, εντάξει, αφού αλήθεια βγάζω βίντεο. Τώρα θα της πω, αναγκαστικά την αλήθεια. Λοιπόν, αυτό είναι τώρα να το βγάλω. Καλά. Πόσο λένε. Κάτσε, γράφει και αγγλικά τώρα. Κάτσε, να το. Λοιπόν,
Α, ονοματικό όνομα. Όνομα να βάλει και τον τόνο. Κάτσε να δω αν είναι δικό του το σπίτι. Δεν κάφηκε και κίνητη. Α, όχι. Να παίξουμε οικογένεια θα γράψω. Τι είναι. Πού πάει. Αυτό ποιανού είναι το σπίτι. Τι εννοεί. Εγώ. Τι λέει. Ψάχνουμε αυγά. Καλά ότι ήταν. Okay. Αυτή λέει τώρα η Αναστασία, οκ. Τι κάνουμε τώρα, βαρέθηκα λιγάκι. Γράψω. Μπορώ. Βαριέμαι. Α, κάτσε το σβήσα. Το ξύδι δεν θυμάμαι τώρα που είναι. Α. Τι λένε. Παίξουμε. Δεν λένε κάτι. Λάθος το έγραψα το οικογένεια. Με έψιλον νομίζω. Κάτσε πως το μικρό είναι το. Καλά, μπερδεύομαι συνέχεια. Ένα. Είμαι. Μωρό. Συγγνώμη αν γράψω κάτι λάθος. Είμαι. Λοιπόν. Δεν μπορεί και να τους μιλήσω τώρα έτσι. Δεν βαριέμαι. Ελάτε. Ελάτε. 5 λεπτά, τι 5 λεπτά. Δεν περιμένουμε τώρα, δεν ξέρω. Οι άλλοι θα έρθουν. Ο Γιώργος και οι άλλοι που δεν ξέρω τώρα το όνομά της, εντάξει. Θα τους πάρω. Γιώργο, λοιπόν, θα κάνουμε ένα ωραίο σπίτι, γιατί κάτι λέγαμε για Robux. Δεν θα έρθω. Κάτσε να τον πάρω τον άλλον, γιατί... Α! Καλά. Μου έφυγε και το ακουστικό τώρα. Να τον πάρω. Γεια. Καλίτσα. Προκειμένου να δω τη σκάλα. Γεια. Γιατί γεια. Κάτσε να το γράψω κιόλας γιατί δεν μ' ακούει.
Εντάξει, ωραία. Ωραία. Α. Στην αληθινή ζωή. Στην αληθινή. Μάλλον όχι, δεν θα είναι στην αληθινή ζωή, γιατί γράφει ψεύτικα, εντάξει. Να το κάνω στο τώρα. Όπα, θα πέσει κιόλας. Πάει, να της κάνω πισινούλα. Δεν κάνω πράγμα. Τι τα κάνω. Τα έκανα. Καλά, δεν αφήνει και κενά. Τι κάνει. Κοιμάται στο πάτωμα. Κάτσε, θα τους κάνω δωμάτια. Τι λέει τώρα, τι θα γράψει. Λοιπόν, για όσοι δεν βλέπετε το βίντεο και θα σας γράψω να κάνω βίντεο. Τι είναι αυτό. Κάτσε, δεν βλέπω καν. Το είναι 8 η Θεσσαλονίκη. Δεν κατάλαβα. Εντάξει, πάμε. Πάμε, ελάτε. Θα το σβήσω. Ποιος θα με κουβαλήσει τώρα. Εγώ είμαι η μαμά και θα με κουβαλήσει το μωράκι. Καλά. Θα βγούμε, δεν κατάλαβα. Ελάτε. Καλά. Α, έρθει και η άλλη. Ποια είναι αυτή. Γιατί είχε μείνει λίγο εκείνη, δεν ξέρω γιατί δεν είχε έρθει και την ξέχασα τελείως. Συγγνώμη. Συγγνώμη αν δούνε η Αναστασία και ο Γιώργος και οι υπόλοιποι το βίντεο, θα της πω συγγνώμη που την ξέχασα. Να την πάρω την ταμπέλα. Δεν ξέρω μου τι είναι. Ελάτε. Αλλά δεν το βλέπουμε. Α, γιατί δεν πατιέται. Πήγε. Εντάξει, sorry. Αλλά κρατούσε την ταμπέλα. Αλλά. Κάτσε να γράψω δωμάτιο. Δωμάτιο Ναταλίας. Λάτε παιδιά. Παιδιά, λάτε. Α, όχι, εδώ είναι το μπάνιο, καλά. Α, η Όλγα είναι αυτή. Τι λέει. Καλά, με ύψιλον το τι. Καλά. Ό,τι να είναι. Βάλω εδώ κάτι να κοιμάται το μωρό. Λοιπόν, πού είναι τα κρεβάτια. Γράψτε λίγο στο σχολείο. Α, εντάξει, ας το πείστε το βρήκα. Λοιπόν, να γράψω δωμάτιο παιδιών.
Δύο. Εντάξει, τους έβαλε τώρα το δωμάτιο, να τους βάλω και μερικά παιχνίδια, ειδικά για το μικρό. Λοιπόν, βάλω και ένα παιχνίδι εδώ. Καλά, θέλει να μου πάρει το μωρό αγκαλιά. Λοιπόν, έβαλε και ένα παιχνίδι να παίζουν. Τι έγινε τώρα μεγάλος, γιατί δεν καλά. Πόσο είναι ο άλλος? Α, γράφει ακόμα, δεν ξέρω τι κάνει. Κόλλησε. Μάλλον θα γράφει κάτι, αλλά γιατί κουνιέται? Αυτή η Ειρήνη ή όλα τα πλέον, δεν ξέρω. Καλά, εντάξει. Πάμε κάτω, παιδιά. Καταλαβαίνει τώρα. Καλά, εγώ πάω κάτω, δεν πειράζει. Πού είναι ο Γιώργος? Παιδιά, ο Γιώργος κόλλησε. Παρόλο που κουνιέται λίγο. Γιώργο. Δηλαδή, αν το λένε Γιώργο, δεν είναι και τόσο σίγουρα, αλλά είπε Γιώργο. Δηλαδή, δεν ξέρω αν είπε για αυτό το πράγμα που ρώτησα εγώ Γιώργο, αλλά πιστεύω πως είναι Γιώργο. Και άρχισε να το γράψει, δεν ξέρω. Κάτσε, γιατί το γράψω. Ναι. Ξύπνα. Θα σε δείξω. Ξύπνα. Πήγαν τα άλλα τα παιδιά. Καλά, θα τον αφήσω εδώ έτσι να στέκεται. Θα έρθει. Τι κάνει, τι γράφει εδώ? Καλά, εγώ κατεβαίνω. Ή μήπως να περιμένω? Πήγα πιάνες. Μήπως έκανε σπίτι, κάτσε. Να πάω κάτω. Να τον κλειδώσω. Τι το κάνω? Παιδιά, πού είναι? Α, πήγαν στο σπίτι τους. Ο Γιώργος που πήγε? Γιατί κόλλησε εκεί? Καλά, δεν πειράζει. Πήγαν τα κορίτσια, είναι εδώ μέσα, στο σπίτι της Ειρήνης. Δηλαδή δεν ξέρω πώς τη λένε, γιατί άλλαξε και Όλγα, είπε και η Ειρήνη, δεν ξέρω. Ποια είναι αυτή? Ποια είναι? Κάνω βίντεο και αυτή δεν ξέρω ποια είναι τώρα. Αυτό είναι του Γιώργου, μην μπαίνεις μέσα. Α, όχι. Πώς θα μπει μέσα, κλειδωμένα έχει. Εκτός σας βάλω τους flipbang, αλλά τι να κλέψει, δεν ξέρω τώρα. Αυτή είναι η Ειρήνη τώρα. Ποια είναι αυτή? Η Αναστασία. Τι έγινε, που πήγε? Βγήκε. Δεν καταλαβαίνω, παιδιά. Τι γίνεται εδώ? Ο Γιώργος είναι ακόμη εδώ μέσα. Καλά, εδώ είναι. Μάτι αγοριού. Καλά, θα το βγάλω αυτό. Α, δεν κάνω roommate. Κάτσε ρε. Προλαβαίνω. Κάτσε. Παιδιά. Να πετύσω και αυτό. Πώς θα την κάνω την άλλη roommate? Παιδί μου, άσε. Α, μην ακίνητη λίγο να σε κάνω και εσύ roommate. Α. Τώρα θα μείνει ακίνητη, δεν μπορώ. Πώς θα την κάνω roommate? Τι έγινε? Πού πας? Πού πήγε? Καλά. Πού πήγε? Τι γράφει, δεν καταλαβαίνω τώρα. Ποια νου είναι? Ποια νου είναι? Ξέρω εγώ ποια νου είναι.
Πω. Τα έχω γεμίσει όλα. Ξέχασα ότι κρατάω αυτό το κουτί. Πού είναι οι άλλοι? Εντάξει. Δεν κάνουν και αυτοί το roommate. Φτάνει και το δάχτυλό μου. Εντάξει, την έκανα. Θα πω και θα... Τι? Να το ρωτήσω. Γιατί να μπει σε άλλον σερβερ? Βγήκε. Να. Αναστασία. Εκεί η Αναστασία, εντάξει. Αν τη λένε Αναστασία και να έγραψε κάτι άλλο. Τι, δεν βλέπω τι λέει. Καλά. Δεν μένει εκεί. Πώς θα την κάνω? Καλά. Να πάω να κάνω και αυτό εδώ. Εντάξει, έχω κάνει το μισό κόσμο roommate. Πού το πάμε? Τι thanks? Τι λέει? What? Πού κολλάει το thanks τώρα που είπε λάτε? Πήγε. Κάτσε. Ας πάρει αγκαλιά, δεν ξέρω. Εντάξει, το ξέρω τι το έβαλε αυτό. Πας καλά. Εγώ που θα κοιμηθώ τώρα? Το αγόρι, γιατί να έχει διπλό κρεβάτι? Πού θα κοιμάμαι? Με γιώτα το δωμάτιο. Με γιώτα. Το δωμάτιο. Δωμάτιο. Με γιώτα έγραψα. Γιώτα. Εντάξει. Θα τις δείξω ότι κάνω βίντεο αν θέλει να φαίνεται. Κάτσε. Βίντεο. Γιατί πέθανε, πώς πέθανε εδώ? Δεν έκανε κάτι. Καλά. Πού? Δεν καταλαβαίνω. Την κάνα. Δεν την έκανα.
πήγε. Καλά, εντάξει. Μάλλον. Ας έρθει τώρα. Λοιπόν, κλειδώνω και το σπίτι. Πάρω. Μάλλον θα έχει πάει στην αρχή που επειδή όταν πεθαίνεις πας στην αρχή, άρα θα έχει πάει και αυτή στην αρχή τώρα να δούμε. Πού είναι? Α, η κολλητή της. Α, όχι. Η κολλητή της, δεν ξέρω. Παιδιά, δεν ξέρω τι μου γίνεται εδώ. Και είναι αυτή τώρα. Να και ο άλλος τώρα. Να τον κάνω φίλο αυτό. Πώς το λένε? Σύντηρο 2000. Καλά, εντάξει. Δεν νομίζω ότι έχει άλλο τέτοιο όνομα. Σύντηρο. Θα τον κάνω φίλο. Έχω κι άλλο. Τι είναι αυτό? Τι το καλό? Έτσι καναπές με κουβαλάει. What? Τι κάνουνε τώρα οι άλλοι? Καλά την Άννη, μας κουβαλάει η άλλη με τον καναπέ. Κάνω βίντεο τώρα και η άλλη με τον καναπέ. Κάνω βίντεο τους λέω τώρα. Τι τέο. Θα ανεβώ εδώ πάνω. Καλά, εντάξει, δεν μπορώ. Καλά. Τι με πυροβολάει? Και εδώ, παιδιά, τελειώνουμε το βίντεο μας γιατί έχω τρελαθεί. Τελικά καλή ιδέα ήταν να παίξουμε Brookhaven. Πρέπει να βγω τώρα, κάτσε να τους το γράψω να μην νομίζουν ότι θα ξαναμπω. Τώρα θα μπαίνει και αυτή στα βίντεο μου, δεν ξέρω. Να γράψω και τελείωσα το βίντεο. Συγγνώμη αν γράψω κάτι που δεν είναι σωστό. Το βίντεο.